Σκουμπιδουμπιδου. Μέσα από την κουρτίνα. Τζούντι, ομολογώ ότι αυτή η σκοτεινή σπηλιά έχει ωφελήσει το δερματάκι σου. Αλήθεια, χαίρομαι που το πρόσεξες. Να σε καλά, Μπραντ. Παρακαλώ, Τζούντι. Με τόσο λίγο φως, ευτυχώς δεν βλέπω τις πολλές ρητίδες σου και τα σάπια δόντια στο στόμα σου. Ως εδώ, Μπράντλι! Άψτε! Μη φέρεστε σαν παιδιά! Ο πάλιο θησαυρός μας έχει τρελάνει όλους. Μακάρι να ήταν εδώ η Κάσιντι να έβλεπε την κατάντια σου. Ω, Ρίκι, εσύ παιδί μου δεν είσαι για μεγαλεία. Εμπρός! Μαρσίρεν! Προχωράνε. Σκουμπιδού, φίλε. Ξέμεινα. Το τελευταίο μας. Έχουμε φάει όλα τα χάμπουργκερ. Αυτό το είχα για έκτακτη ανάγκη. Όντως έκτακτη ανάγκη. Είναι το τελευταίο μας. Σκούρα τα πράγματα από εδώ και πέρα, Σάκη. Πανέμορφα. Τι εκπληκτική ομορφιά. Συγγνώμη που ρωτάω, καθηγητά, μα... Τι περιμένουμε? Τα Kinder. Ξέρω ότι είναι κάπου εδώ κοντά. Μας ακολουθούν. Δώστε τους ένα λεπτό.